Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο κανάλι μου. Αυτή τη φορά θα παρουσιάσω το Sky Striker deck μου. Αποτελείται από 40 κάρτες, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν με τα τέρατα του deck. 3 copies της Ray και ένα copy της Rose. Είναι τα main bodies στο deck αυτή τη στιγμή. Μετά συνεχίζουμε με τις Hand Trap. 3 Sash Blossom, 2 Troll, είναι κυρίως για να βοηθήσουμε το add καρτών του αντιπάλου, και 2 Nibiru για board breaking. Οι spells είναι τίποτα το ιδιαίτερο, σε ratio 3 Link Gates, 3 Wood Anchor, 2 Engages και τα one-offs, ένα Afterburners, ένα Hornet Drones, ένα Sarcanon, ένα Multiroll και ένα Aero Zero. Συνεχίζοντας με τις non-striker spells, ξεκινάω με ένα Cool Pedigree της αντίπαλης Hand Traps, ένα Rota, τέταρτη Ray, 2 κόπιες Upstart Goblin, 2 Cosmic Cyclone για board breaking, 2 Lightning Storm και ένα Raigeki. Και τέλος 2 talents, λογικά θα κόψω το ένα και θα βάλω 2 thrust μόλις τα αποκτήσω, και 2 droplet. Αυτές είναι οι spells. Και τέλος, για να ολοκληρωθεί το main deck, 3 imperm, γιατί όχι, πολύ χρήσιμη κάρτα. Utility, let's go on with the extra deck. Με ένα token, ok. 3 χαγιάτες, σκέφτομαι να κόψω τη μία για να ξαναβάλω κάινα, αλλά τώρα το επεξεργάζομαι λίγο. 3 καγκάρι, 3 Shizuku. Αυτά είναι τα one link και τα two link. Ένα Zig, μια Zelia. Και τέλος ένας Dark, ένα Unicorn που λογικά θα γίνει Selene, ένας Ningirsu που λογικά θα γίνει Access Code και μια, πώς τη λένε, μια Pollution. Okay. Και side deck, μπορείτε να παίξετε οτιδήποτε θέλετε, οτιδήποτε θεωρείτε χρήσιμο στα local σας ή στα regional σας. Εγώ με βάση τα δικά μου δεδομένα παίζω 2 Gameciel και ένα Hump, Change of Heart, ένα ακόμα Multiroll και ένα ακόμα Afterburners, γιατί κάποιες φορές χρειάζονται. Ένα Mini Engine, κλασικό ορθόδοξο Striker, 2 Woods, ένα Metal Foes, 2 Dark Hole και για κλείσιμο κάποιες Straps, 2 Evenly και 2 Dragon's Prison. Αυτό ήταν το profile, ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.